Η Ορθοδοξία βιώνεται να ψηλαφείς, να ζεις, να είσαι ήρεμος, γεμάτος, καλυμμένος, αναπαυμένος, χαρούμενος, ευτυχισμένος, να ζεις από εδώ τον παράδεισο. Στην σημερινή Κυριακή των Αγίων Πάντων, ένας σύγχρονος Άγιος Γέρον και μέγας ομολογητής της εποχής μας και καθηγητής της δογματικής, ο Όσιος Ιουστίνος ο Πόποβιτς, έχει γράψει μία εξαίρετη ομιλία, η οποία βρίσκεται στο βιβλίο του με τίτλο «Άνθρωπος και Θεάνθρωπος» και επιγράφεται με τον τίτλο «Συν πάση της Αγίης». Η ομιλία αυτή του Αγίου Ιουστίνου του Πόποβιτς είναι πάρα πολύ μεγάλη και όπως καταλαβαίνετε δεν είναι δυνατόν μέσα σε ένα ολιγόλεπτο λειτουργικό κήρυγμα να ακουστεί. Ετούτοις όμως έχουμε επιλέξει μερικά κέρια αποσπάσματα από αυτήν την ομιλία του Οσίου Ιουστίνου, τα οποία θα αναγνώσουμε στην αγάπη σας σήμερα επί την Κυριακή των Αγίων Πάντων. Λέγει λοιπόν ο Όσιος Ιουστίνος ο Πόποβιτς ότι οι Άγιοι είναι οι άνθρωποι οι οποίοι επάνω στην γη ζουν τις Άγιες, τις αιώνιες και τις θείες αλήθειες. Γι' αυτό και οι βίοι των Αγίων αποτελούν στην πραγματικότητα την εφηρμοσμένη δογματική, επειδή έχουν βιωθεί από αυτούς όλες οι Άγιες και αιώνιες δογματικές αλήθειες σε ολόκληρη την ζωογόνο και δημιουργική δύναμή τους. Στους βίους των Αγίων καταδεικνύεται με τον πλέον οφθαλμοφανή τρόπο ότι τα δόγματα δεν είναι μόνον οντολογικές αλήθειες καθεαυτές και διεαυτές, αλλά ότι το κάθε δόγμα είναι πηγή της αιωνίου ζωής και της Αγίας Πνευματικότητας, σύμφωνα με το παναληθές Ευαγγέλιο του μοναδικού και αναντικαταστάτου Σωτήρος και Κυρίου. Τα ρήματα αεγώ λαλώ ημίν, πνεύμα εστί και ζωή εστίν. Διότι κάθε ρήμα Κυρίου, κάθε λόγος του Θεού προχέει μία δύναμη σωστική, αγιαστική, η οποία χαριτώνει, ζωοποιεί και μεταμορφώνει. Χωρίς την Αγία Δογματική αλήθεια περί της Αγίας Τριάδος, δεν θα είχαμε τις θείες ενέργειες από την Αγία Τριάδα, τις οποίες αντλούμε με την ορθή πίστη και οι οποίες μας ζωογονούν, μας αγιάζουν και μας θεώνουν. Χωρίς την Αγία αλήθεια περί του Θεανθρώπου δεν υπάρχει σωτηρία για τον άνθρωπο, διότι από την αλήθεια αυτή, όταν την ζει ο άνθρωπος, πηγάζει η Θεία Δύναμης που σώζει από την αμαρτία, από τον θάνατο, από τον διάβολο. Και αυτή η δογματική αλήθεια περί του Θεανθρώπου Ιησού μήπως δεν έχει μαρτυρηθεί σαφέστατα και εμπειρικότατα στους βίους αναριθμοί των Αγίων? Και γι' αυτό ακριβώς οι Άγιοι είναι Άγιοι, διότι ζουν όλον τον Θεάνθρωπο Κύριον Ιησούν ως την ψυχήν της ψυχής τους. Έτσι, καθένας από αυτούς βροντοφωνεί μαζί με τον Θείο Απόστολο την αλήθεια «Ζω δε ουκέτι εγώ, ζει δε εν εμή Χριστός». Εμβαθύνεται στους βίους των Αγίων, συνιστά ο Όσιος Ιουστίνος ο Πόποβιτς. Ιδού από όλους αυτούς ακτινοβολεί η χαρισματική, η ζωοποιός και σωστική δύναμη της Υπεραγίας Θεοτόκου, η οποία τους οδήγησε από άσκηση σε άσκηση, από αρετή σε αρετή, από τη νίκη κατά της αμαρτίας στη νίκη κατά του θανάτου,
από τη νίκη κατά του θανάτου στη νίκη κατά του διαβόλου. Αυτή τους εισάγει στην πνευματική χαρά, όπου δεν υπάρχει οδύνη, λύπη και στεναγμός, αλλά ειρήνη και χαρά εν Αγίο Πνεύματι. Χαρά και ειρήνη από την κερδισμένη νίκη εναντίον κάθε αμαρτίας, κάθε πάθους, κάθε θανάτου, κάθε πονηρού πνεύματος. Όλα αυτά αναμφιβόλως μαρτυρούν βιωματικώς και εμπειρικώς την αλήθεια του Αγίου Δόγματος περί της Υπεραγίας Θεοτόκου, της όντως τιμιωτέρας των Χερουβίμ και ενδοξωτέρας ασυγκρίτως των Σεραφείμ. Αυτό το δόγμα το φυλάσσουν στην καρδιά τους οι Άγιοι δια της πίστεως και φλεγόμενοι από αγάπη ζουν δι' αυτού. Αλλά με την Αγία ζωή τους και με τα Άγια πρόσωπά τους οι Άγιοι του Θεού επιβεβαιώνουν κατά τρόπον πιστικό και αληθινό και όλα τα άλλα δόγματα, όπως περί του σωτηριώδους σταυρικού θανάτου του Κυρίου, περί της Εκκλησίας, περί της Χάριτος, περί των Αγίων Μυστηρίων, περί των Αγίων Αρετών, περί του ανθρώπου, περί της αμαρτίας, περί των Ιερών Λειψάνων, περί των Αγίων Εικόνων, περί της μελούσης ζωής, περί όλων των άλλων που αποτελούν την θεανθρωπίνη οικονομία της σωτηρίας. Ναι, η βίη των Αγίων είναι η εμπειρική δογματική, είναι η βιωματική δογματική η οποία έχει γίνει βίωμα μέσα στην Αγία ζωή των Αγίων του Θεού ανθρώπων. Εκτός αυτών, ο Όσιος Ιουστίνος ο Πόποβιτς μέσα σε αυτήν την ομιλία του λέγει ότι οι βίοι των Αγίων περιέχουν και όλη την ορθόδοξη ηθική, το ορθόδοξο ήθος, ότι οι βίοι των Αγίων αποτελούν την βιωματική ηθική, την εφαρμοσμένη ηθική και επίσης ότι οι βίοι των Αγίων είναι η μοναδική παιδαγωγική της Ορθοδοξίας. Οι βίοι των Αγίων επίσης, σύμφωνα με τον Άγιο Ιουστίνο τον Πόποβιτς, είναι μία ιδιόμορφη ορθόδοξη εγκυκλοπαίδεια. Ο Απόστολος Παύλος γράφει στην πρώτη προς Κορινθίους επιστολή «Μιμητέ μου γίνεστε καθώς καγώ Χριστού». Το ίδιο φωνάζει σήμερα και καθένας από τους Αγίους πάντας και σε εμάς. Εάν είστε χριστιανοί, μιμηθείτε μας, διότι όπως λέγει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, εορτή Αγίου, μίμησης Αγίου. Εάν εορτάζουμε τους Αγίους, πρέπει και να τους μιμηθούμε. Σε τι όμως να τους μιμηθούμε? Στα μαρτύρια, στην ασκητικότητα, στα θαύματα? Είμαστε αμαρτωλοί, σκουλίκια βρωμερά και δεν μπορούμε να τους φτάσουμε ούτε στο νυχάκι τους. Σε τι όμως μπορούμε να τους μοιάσουμε? Στην ομολογία της πίστεως. Εάν δεν έχεις ομολογία πίστεως, χριστιανός δεν είσαι, μας είπε ο Κύριος στο σημερινό Ευαγγελικό Ανάγνωσμα. Πας ουν ώστις ομολογήσει εν εμή έμπροσθεν των ανθρώπων, ομολογήσω καγώ εν αυτό έμπροσθεν του Πατρός μου του εν ουρανής. Ώστις δαν αρνήσετε με έμπροσθεν των ανθρώπων, αρνήσομαι αυτόν καγώ έμπροσθεν του Πατρός μου του εν ουρανής. Τι θα πει ομολογία πίστεως, αδελφοί μου? Αυτό που πιστεύεις να μην το κρατάς κρυφό μες στην καρδιά σου, αλλά να έχεις το θάρρος να το λες, να το εκφράζεις με τη γλώσσα σου. Έτσι έκαναν οι Άγιοι πάντες. Και τι πρέπει να ομολογήσουμε εμείς οι σημερινοί Ορθόδοξοι Χριστιανοί στην σύγχρονη εποχή που ζούμε? Πρώτον,
πρέπει να ομολογήσουμε ότι η Ορθόδοξος Εκκλησία του Χριστού είναι αποκλειστικός και μόνον αυτή η μία Αγία Καθολική και Αποστολική Εκκλησία του Συμβόλου της Πίστεως, ότι αυτή είναι η κυβωτός της σωτηρίας και ότι εκτός αυτής, δηλαδή στα σχίσματα, στις αιρέσεις και στις παραθρησκείες, δεν υπάρχει σωτηρία. Δεύτερον, πρέπει να ομολογήσουμε ότι ο παπισμός, ο προτεσταντισμός και ο μονοφυσιτισμός είναι αιρετικές θρησκευτικές παρασυναγωγές, είναι αιρέσεις και όχι εκκλησίες, και ότι οι αρχηγοί τους είναι αιρεσιάρχες. Τρίτον, πρέπει να ομολογήσουμε ότι ο οικουμενισμός είναι παναίρεση και οι οικουμενιστές παναιρετικοί. Ο Όσιος Ιουστίνος σημειώνει: ο οικουμενισμός είναι κοινόν όνομα δια τους ψευδοχριστιανισμούς, δια τας ψευδοεκκλησίας της Δυτικής Ευρώπης. Μέσα του ευρίσκεται η καρδία όλων των ευρωπαϊκών ουμανισμών, με επικεφαλής τον παπισμό. Όλοι δε αυτοί οι ψευδοχριστιανισμοί, όλε ψευδοεκκλησίε, δεν είναι τίποτε άλλο παρά μία αίρεσης παραπλεύρος εις την άλλην αίρεσιν. Το κοινόν ευαγγελικών όνομά τους είναι η παναίρεσης. Τέταρτον, πρέπει να ομολογήσουμε ότι είναι ανεπίτρεπτη και απαράδεκτη η συμμετοχή αρκετών τοπικών Ορθοδόξων εκκλησιών στον παμπροτεσταντικό ομογενοποιητικό οργανισμό του Παγκοσμίου Συμβουλίου των Λεγόμενων Εκκλησιών ή μάλλον αιρέσεων. Είναι καυτά τα ερωτήματα του Οσίου Ιουστίνου Πόποβιτς για το εν λόγω θέμα. Έως πότε θα εξευτελίζουμε δουλικώς την Αγίαν μας Ορθόδοξον Αγιοπατηρικήν Εκκλησίαν, δια της ικτρός και φρικοδός αντιαγιοπαραδοσιακής στάσεώς μας έναντι του οικουμενισμού και του λεγόμενου Παγκοσμίου Συμβουλίου Εκκλησιών? Ήταν άραγε απαραίτητον η Ορθόδοξος Εκκλησία, αυτό το πανάχραντον θεανθρώπινον σώμα και οργανισμός του Θεανθρώπου Χριστού, να ταπεινωθεί τόσον τερατωδώς, ώστε οι αντιπρόσωποι της θεολόγοι, ακόμη δε και οι ιεράρχες, να επιζητούν την οργανική μετοχή και συμπερίληψη στο λεγόμενο Παγκόσμιο Συμβούλιο των Εκκλησιών, το οποίο κατά αυτόν τον τρόπον γίνεται ένας νέος εκκλησιαστικός οργανισμός, μια νέα εκκλησία υπεράνω των εκκλησιών, της οποίας οι Ορθόδοξοι και μη Ορθόδοξοι εκκλησίες αποτελούν μόνο μέλη οργανικώς μεταξύ των συνδεδεμένα, αλίμονον, ανήκουστος προδοσία. Πέμπτον και τελευταίον, πρέπει να ομολογήσουμε, αγαπητοί μου, ότι η διευρυμένη σύναξη των προκαθημένων των 10 από τις 14 τοπικές Ορθόδοξες Εκκλησίες που έλαβε χώρα στην Κρήτη μόλις την περασμένη εβδομάδα δεν είναι ούτε πανορθόδοξη, ούτε Αγία, ούτε μεγάλη, ούτε σύνοδος της Ορθοδόξου Εκκλησίας, αλλά είναι μία σύναξη επικίνδυνη και προβληματική, επειδή απέκλεισε μεγάλη μερίδα επισκόπων, κληρικών και λαϊκών και κατέλυσε έτσι την Ορθόδοξη συνοδικότητα. Είναι μία σύναξη χωρίς την αντικειμενική ενημέρωση του Ορθοδόξου πληρώματος, με θεολογικές ασυνέπειες και αντιφάσεις και με αποκλειστικό ρόλο αρμοδίου και εσκάτου κριτού σε θέματα πίστεως. Είναι μία σύναξη που στηρίχτηκε και εφάρμοσε βατικάνια, παπικά, μασονικά και αμερικανικά πρότυπα και μεθόδους. Μέσω της συνάξεως της Κρήτης επιβλήθηκαν δυστυχώς και κατοχυρώθηκαν αλάθητες αποφάσεις, δημιουργήθηκε αλλοιωμένη ορθόδοξη αυτοσυνοδησία, καθιερώθηκε η μεταπατερική αίρεση, νομιμοποιήθηκε θεσμικά η παναίρεση του συγκριτιστικού και διαχριστιανικού και διαθρησκιακού οικουμενισμού και αναγνωρίστηκε εκκλησιαστικότητα στις αιρέσεις του παπισμού, του προτεσταντισμού και του μονοφυσιτισμού.
Για τους λόγους αυτούς, αλλά και για άλλους πολλούς λόγους, η ληστρική και η οικουμενιστική ψευδοσύναξη της Κρήτης και οι αποφάσεις της δεν μπορούν να γίνουν αποδεκτές από το ορθόδοξο πλήρωμα και την γρηγορούσα εκκλησιαστική συνείδηση. Αγαπητοί μου αδελφοί, είναι γεγονός ότι ζούμε σε εποχή αρνήσεως της Ορθοδόξου πίστεως. Ο Χριστός όμως ζητάει από μας ακόμη και σήμερα να τον ομολογούμε. Ας γίνουμε λοιπόν και εμείς μικροί ομολογητές. Και αν ακόμη όλοι αρνηθούν τον Χριστό και μείνεις εσύ ένας και μόνος σου πάνω στη γη, εσύ να ομολογείς το πανάκρατο όνομά Του, τότε θα μοιάζεις με τους Αγίους πάντας. Το είπε καθαρά ο Χριστός. Με ομολογείς, θα σε ομολογήσω. Με αρνείσαι, θα σε αρνηθώ. Γνώρισμα του Ορθοδόξου Χριστιανού είναι παντού και πάντοτε, με λόγια, με έργα, ακόμη και με αίμα, να ομολογεί τον Χριστό, τον οποίον υμνούν οι άγγελοι και οι αρχάγγελοι εις αιώνας αιώνων. Αμήν.